Τι μέρα είναι σήμερα? Παρασκευή. Και πού είμαστε την Παρασκευή? Στον αγαπημένο μας Τρίλοφο. Και σήμερα, έκπληξη για τους ακολουθούς μας, που είναι πάρα πολλοί και γίνονται και όλο και περισσότεροι, έχουμε το φίλο μας τον Πέτρο, με τη μαμά του την Κική, που έρχονται εδώ στη λαϊκή του Τριλόφου και ομορφαίνουν τη λαϊκή μας. Τι εννοώ? Παίρνεις από την αρχή, Λάζαρε. Θέλεις για μικρούς φίλους παιχνίδια? Θέλεις είδη νοικοκυριού, απορρυπαντικά, εργαλεία? Και τι δεν έχει? Πέτρο, φοράς το μικρόφωνο σου, εγώ θα σε ρωτάω και εσύ θα μου λες. Καταρχάς, θέλουμε το πρόγραμμά σου. Τη Δευτέρα που είσαι, την Τρίτη που είσαι, γιατί ο κόσμος ρωτάει πού είσαστε. Αρχικά τις Δευτέρες δεν δουλεύουμε, είναι το ρεπό μας. Ξεκινάς με ρεπό και εσύ, σαν το φίλο μας το Γιάννη. Ξεκινάω με ρεπό όπως οι κομμωτές, το οποίο είναι πολύ βασικό για να έχεις ενέργεια μες στη βδομάδα σου. Δουλεύουμε Τρίτη με Σάββατο. Την Τρίτη είμαστε στη λαϊκή των Κουφαλίων. Νομίζω είναι και η μεγαλύτερη περιφερειακή λαϊκή της Θεσσαλονίκης, πολύ δυνατή και ο κόσμος είναι πάρα πολύς. Ίσως είναι και το έναυσμα της εβδομάδας για μας να ξεκινήσουμε δυνατά και να φέρουμε στην πόρτα του κόσμου όλα τα προϊόντα, τουλάχιστον 2 με 3 χιλιάδες κωδικούς, προσωπικά μιλάω εγώ για μας. Την Τετάρτη πάμε στο Ανατολικό Πλησίον Σύνδου στη Θεσσαλονίκη. Άρα είσαι μια μικρή εκτός λαϊκή. Θεσσαλονίκης. Συνήθως εκτός Θεσσαλονίκης, ναι, δουλεύουμε περιφερειακά, όχι μέσα στην πόλη, παρόλο που μένουμε στον Εύωσμο και θα θέλαμε να δουλέψουμε και εντός πόλης, αλλά δεν το έχουμε στα σχέδιά μας αυτή τη στιγμή. Την Πέμπτη είμαστε στη λαϊκή, εχθές η λαϊκή των Κιμήνων Μαλγάρων, επίσης πολύ μεγάλη λαϊκή, αξίζει μια επίσκεψη, θεωρώ ότι θα βρείτε τα πάντα εκεί πέρα. Πληθώρα και γκάμα προϊόντων και από τρόφιμα και εμπορικά προϊόντα, σίγουρα και από ρούχα, πάρα πολλά πράγματα. Σίγουρα είναι δύσκολο το να έρθεις περιφερειακά, για κάποιους που μένουν μέσα στην πόλη είναι δύσκολο να ακολουθήσουν τις περιφερειακές λαϊκές, αλλά κάποιες ημέρες που υπάρχει χρόνος νομίζω ότι αξίζει μια επίσκεψη. Αξίζει, πρόσεξε Πέτρο, γιατί είναι προϊόν το οποίο κάθεται ο άλλος στο σαλόνι του και παραγγέλνει από διάφορα site που ξέρουμε. Βλέπεις σε μια πολύ ωραία φωτογραφία ένα προϊόν, το παραγγέλνεις, λες τι ωραίο και σου έρχεται ένα εντελώς άλλο προϊόν. Μπράβο. Είναι σχεδόν αστεία αυτά που πουλάνε. Τέλειο. Εδώ έρχεσαι. Ο άνθρωπος εδώ έχει, όχι ότι έχει ήδη τέτοια, έχει απλά είναι. Σωστά, Κασιανή, θίγεις ένα θέμα αυτή τη στιγμή το οποίο σκέφτομαι εδώ και πάρα πολύ καιρό, το οποίο θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Ναι. Το να δεις το προϊόν από κοντά και να παρατηρήσεις όπως κάθε προϊόν, να το παρατηρήσεις από κοντά, να το πιάσεις στα χέρια σου και να το δεις, είναι τελείως διαφορετικό. Ναι, είναι τελείως διαφορετικό από το να το παραγγείλεις από κάπου πολύ μακριά σου και να μην ξέρεις τι θα σου έρθει.